μεταρσίωση. Όσο και αν προσπαθώ, τίποτα πια δεν μπορώ να θυμηθώ, ο θάνατος φραγίζει τη ζωή, η ζωή αρχίζει με το θάνατο, λόγια που μας περιφράξανε σε αδιάβατους χώρους, όσο και αν προσπαθείς να ξεφύγεις, δεν είναι βολετό, την κάθε στιγμή άλλους να επικαλεστείς, να πλαστουργήσουν την αγέννητη οδύνη σου, την αλόβητη περιπετειά σου, πόσο πολύ πλανήθηκα, πόσο πολύ αγωνίστηκα για να αποκτήσω μια στέγη, δίχως το φόβο έξωσης, σεισμού ή πλημμύρε, μόνος να ανοίγω πορτοπαράθυρα, να δέχομαι όλους τους ανέμους, κουβάλισα έπιπλα από τις πιο ξεχασμένες γειτονιές, χαμόγελα και τριαντάφυλλα, στα έγκατα της γης προχώρησα, ξέθαψα το μυστικό θησαυρό και τον κράτησα μέσα στις χούφτες, αναλύωτο, όλο δικό μου και κάθομαι εδώ ανάμεσα σε νύχτα και μέρα, μότι ό,τι μου ξορκίσανε γύμνια μου, μότι λέω πληρωτητά μου, έξω από λέξεις έννοια σχήματα, στη μεθόριο ενό άλλου κόσμου, αγέννητου, πιο γυμνός και από το σώμα μου, ρίζα νεκρού δέντρου, πιο ακίνητο και από την ψυχή μου, ίσιο φοβισμένου πουλιού, αφού γκράζουμε αναρρύθμιτου ήχου, που πάνε, που θέλουν να γίνουν φωνέ, το όραμα του κόσμου σβήνει, χάνεται πριν υπάρξει ακέραιο μέσα μου, να γυρεύεις ανθρώπους που δεν γνώρισες, που τους έχεις ζήσει, δίχως να μπορείς να ξεκρίνεις όνειρο από ζωή, σκέψη από πράξη. Δεν είναι ο θάνατος που μας κλέβει το φως, είναι τα σπίτια, οι δρόμοι, οι πλατείες, τα τρένα, είναι οι άλλοι που φεύγουν πριν διαβούν από μέσα μας και ήταν τα πάρκα του Θεού και ήταν οι δέκα ουρανοί δικοί μας».